Σε χτύπησα. Μπούχο. Ναι, κοίταξε με, είμαι όμορφος. Μακαρόνια περιμένω. Δώσ' μου και ψητό. Τι? Δεν είναι κατάσταση αυτή. Τόση ώρα περιμένουμε. Πότε θα φάμε? Μα συγχωρείτε κύριε, η παραγγελία σας εδώ. Πάμε να φύγουμε. Μα δεν πρόκειται να φάμε σήμερα. Μα κάθισε, Πάμε. Χρυσέ μου. Πάμε. Καρσόν. Ορίστε. Η φριζόρα μου πού είναι? Έρχεται. Γκαρσόν, κεφαλάκι για μένα, κοτόπουλο για την κυρία. Μια σόδα για μένα, νταμπύρα για την κυρία. Γρήγορα παρακαλώ. Πώς είπατε, μια σόδα για σένα, κεφαλαία για την κυρία. Ένα κοτόπουλο για μένα, μια μπύρα για μένα. Ναι. Κοτόπουλο, 2 φορές δρόσικη σαλάτα. Κεφαλάκι περιμένω. Μάλιστα. Μπράβο. Άντε. Τι είναι αυτό? Πάλι τα ίδια. Τι έπαθες, Μπουλούκο? Το κεφαλάκι σας. Γκαρσόν. Ορίστε. Τι φριζόρα είναι αυτή? Μοσχαρίσια. Δεν μας πιέτε. Πώς δεν μας χαίτε? Ορίστε. Για να δούμε. Βάστα κόντρα. Αυτό το μαγαζί θυμίζεται για τον κατώ αλλά Παριζιέν και τις μπριτζόλες του.